Εγώ είμαι από το Σωματείο των Συμβασιούχων Ερευνητών Κεντρικής Μακεδονίας. Είναι ένα σωματείο που ανασυγκροτήθηκε πρόσφατα και η ύπαρξή του δείχνει ακριβώς την ανάγκη συσπήρωσης των ερευνητών σήμερα με κοινά αιτήματα, γιατί στην πραγματικότητα είμαστε χιλιάδες αυτοαπασχολούμενοι υψηλού επιστημονικού επίπεδου και εξειδίκευσης, που πάνω μας όμως εφαρμόζονται οι πιο καινοτόμες μέθοδοι εκμετάλλευσης. Τη στιγμή που μιλάμε, η καρδιά της ερευνητικής δραστηριότητας διεξάγεται από ερευνητές με δελτίο παροχής υπηρεσιών, με μπλοκάκι, χωρίς άδειες, χωρίς ωράρια, επιδόματα, αποζημιώσεις απόλυσης, αποζημιώσεις για εργατικά ατυχήματα, χωρίς αναγνώρισης προϋπηρεσίας, με 12 και όχι 14 μισθούς, καθυλωμένους στα ίδια επίπεδα, ανεξάρτητα από την ακρίβεια και τον πληθωρισμό. Πληρώνουμε την τεράστια φορολόγηση και τις εισφορές από την τσέπη μας, εκτός και αν είμαστε υπότροφοι, στην οποία περίπτωση δεν μπορούμε καν να ασφαλιστούμε. Την ίδια στιγμή, στα εργαστήριά μας δεν τηρούνται οι βασικοί κανόνες ασφαλείας, με χαρακτηριστικό παράδειγμα πριν 2 εβδομάδες την πυρκαγιά στην αποθήκη καυστήρα του κτηρίου του τομέα υδραυλικής και τεχνικής περιβάλλοντος, που αποτύχει δεν οδήγησε σε εκτεταμένη έκρηξη, ενώ η ερευνητική δουλειά διεξάγεται μέσα σε έναν αδυσόπιτο ανταγωνισμό μεταξύ εταιριών και ερευνητικών ομάδων. Ένας ανταγωνισμός που μεταφέρεται στο χώρο εργασίας μας με εξοντοτικά ωράρια, επισφάλεια, τον κίνδυνο ανεργίας και της γρήγορης απαξίωσης της κατεκτημένης γνώσης. Αυτές οι εργασιακές σχέσεις καταλήγουν τελικά να αντανακλώνται και στο επίπεδο σπουδών που λαμβάνουν οι φοιτητές, αφού οι υποψήφοι και νέοι διδάκτορες καλούνται να καλύψουν διαχρονικά κενά στο διδακτικό προσωπικό, σε μαθήματα και εργαστήρια, συχνά με απλήρωτη δουλειά. Το νομοσχέδιο που αφορά την ίδρυση των ιδιωτικών πανεπιστημίων έρχεται να κλιμακώσει την επίθεση του κράτους προς τα πτυχία μας που υποβαθμίζονται ακόμη παραπάνω, μετατρέποντάς τα σε ένα απλό χαρτί πρόσβασης στην ετεροαπασχόληση, στην ανεργία και τον κυνήγι πανάκριβων πιστοποιήσεων. Ενισχύει τη λειτουργία του Δημόσιου Πανεπιστημίου επιχείρηση με ακόμη περισσότερα ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια, έρχεται να υποτάξει την έρευνα σε ακόμη μεγαλύτερο βαθμό στις ανάγκες του κεφαλαίου, με την πιο άμεση παρέμβαση των επιχειρήσεων στο περιεχόμενό της να σημαίνει για τον επιστήμονα ανεργία, ετεροαπασχόληση ή κυνήγι του επόμενου επιχειρηματία, και για την κοινωνία συνεπάγεται αναξιοποίητο ερευνητικό δυναμικό που αξιοποιείται ευκαιριακά αντί να δίνει όλες τις δυνάμεις στην ικανοποίηση των κοινωνικών αναγκών. Έχουμε ήδη καταφέρει το τελευταίο διάστημα μια πρώτη νίκη με την καθυστέρηση των σχεδίων της κυβέρνησης και την πίεσή της από το μεγάλο οργανωμένο πανελλαδικό κίνημα που έχει πάρει σάρκα και οστά, αφήνοντάς της τη μόνη επιλογή να ακούσει τη συντριπτική πλειοψηφία της πανεπιστημιακής κοινότητας που εναντιώνεται ξεκάθαρα στο νομοσχέδιο. Συνεχίζουμε τον κοινό μας αγώνα με τα υπόλοιπα εργατικά σωματεία και τους φοιτητικούς συλλόγους, έχοντας ως σταθμό την πανεργατική απεργία 28 Φεβρουαρίου, διεκδικώντας σύγχρονες δωρεάν σπουδές με ποιότητα και εργασία με αξιοπρέπεια.